Την ευχή του ιερέως δεν μπορώ να πάρω μια πλακέτα από έναν βουλευτή που έχει υπογράψει το ΦΕΚ 240 που παραχωρεί την εθνική κυριαρχία της Ελλάδος. Θα ήθελα κάποιος άλλος να μου παραχωρεί, να μου δώσει την πλακέτα, αν θέλετε. Εάν νομίζετε όμως ότι παρόλο που αναγνωρίζω την προσφορά, ότι η δικιά σας, ότι εμείς είμαστε οι προδότες, κάνετε μεγάλο λάθος. Παρόλο που αναγνωρίζω, η ιστορία θα το δείξει. Εάν νομίζετε, κυρία μου, που αναγνωρίζω την προσφορά, όχι προς Θεού δεν έχω τέτοια προβλήματα. Κινδυνεύσει μέσα στο ίδιο το σχολείο να χτυπήσει το τουρκικό προξενείο, όχι για να έρθουμε εδώ τον κύριο να λέει αυτά που μου είπε. Έτσι. Απαιτώ το σεβασμό. Από εκεί και πέρα, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον πρόεδρο του χωριού, γιατί μου έδωσε τη χαρά αυτό το όνειρο που έχει κάθε δάσκαλος, να διδάσκει σε σχολείο που να είναι γεμάτο παιδιά, να το βιώσω μέσα στο χωριό σας.